και δεν βρίσκω σύμβουλο την πολιτεία. Έχουμε σαφείς προτάσεις και προς τους προκατόχους σας για την εξοικονόμηση των δαπανών υγείας στο βιoma. Αν είμαστε μαζί, δεν γίνεται να χάσουμε. Όχι αυτή τη φορά. Ήρθε η ώρα της ευθύνης. Χρειάζεται αλλαγή. Άνθρωποι που να έχουν δουλέψει. Πρέπει επιτέλους να διεκδικήσουμε. Η ανατροπή είναι εφικτή, αρκεί να την επιλέξουμε. Επιλέγω ΣΥΡΙΖΑ. Ανατροπή τώρα για λόγους υγείας.